Πολύ εμπότιση είναι, έτσι. Ναι, ναι, ναι. Ωραία. Ότι Γιάννη, να βλέπεις, μην με ενοχλήσεις όταν βάζουμε έτσι και μου λες πολύ βάζεις, πολύ. Όχι, εγώ το έστυψα κιόλας, φαντάσου. Αυτό εδώ έχει φλεγμονή. Αυτό εδώ έχει φλεγμονή. Ναι, Πρέπει να πας και να σε αυτό. δούνε. Να πας άμεσα όμως. Γιάννη, Τετάρτη, δηλαδή. Τα χέρια σου τα βάζεις με γάντια όταν κάνεις την εννοείται. αλλαγή. Ωραία, εντάξει. Ναι, ναι, ναι. Να, τέτοια θα σε... Έχουμε πάρει μαύρα Τι γάντια. μαύρα και πράσινα. Μαύρα γάντια. Όχι ένα μαύρο γάντια σαν το... Έχει και πάνω εκεί. Βάλε εδώ πέρα πολύ. Και σπίρω το μόνο κακό είναι ότι Τετάρτη δουλεύουν τέτοιοι. Ναι, δεν ξέρω όμως, πρέπει να είσαι Όχι, το βλέπω και εγώ ότι είναι μόλις που δεν είμαι γιατρός έτσι. Καλά, δεν χρειάζεται να είσαι γιατρός, κόκκινο και βγάλεις δύο. Ναι, ναι. Χειρουργική να κλείσει. Εσάς έγινε ειδικός. Εσάς έγινε ειδικός. Δεν κατάλαβα. Εσάς έγινε σαν ειδικός. Και έχουμε και ένα πάνω που κάνετε εσείς, ο εργαζολιστικό.